Και ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Πολύ μαλακό. Αφράτο. Δεν είναι στεγνό. Μια μπουκιά θα μας πείσει. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, Λίζα και Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα εκπληκτικό κέικ, το οποίο συνδυάζει τη γλυκιά φρουτώδη γεύση των μυρτήλων και τη δροσιά και οξύτητα του λεμονιού. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω όλα τα υλικά φύγανε. Και πριν ξεκινήσω πρέπει να βάλω το φούρνο μου να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς της αντιστάσεις. Για την σημερινή μας συνταγή, κέικ λεμονιού με μύρτιλα θα χρειαστούμε μύρτιλα, 200 γραμμάρια περίπου, 280 με 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 120 γραμμάρια λάδι, ένα κεσεδάκι γιαούρτι τραγιστό, 60 γραμμάρια χυμό λεμόνι, 150 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ξύσμα από ένα λεμόνι, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής, μία πρέζα αλάτι, 2 αυγά και μία βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά για το μείγμα για το κέικ. Και πριν ξεκινήσω να φτιάχνω το χυλό, πρέπει να προετοιμάσω τη φόρμα. Η φόρμα αυτή εδώ είναι 30 εκατοστά. Μπορείτε να πάρετε φόρμα μέχρι και 35. Τα τυχώματα καλά. Αφού το έχω αλείψει με βούτυρο, ρίχνω λίγο αλεύρι και με αυτόν τον τρόπο πασπαλίζω όλη τη φόρμα. Έτοιμη η φόρμα μας και τη βάζουμε στην άκρη. Για την αρχή θα ανακατέψω όλα τα στερεά υλικά. Μέσα στο αλεύρι βάζω 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder και μία πρέζα αλάτι. Το ανακατεύω με ένα σύρμα, με αυτόν τον τρόπο, να απλωθούν όλα τα υλικά και εκτός των άλλων, με αυτόν τον τρόπο όταν ανακατεύουμε το αλεύρι με σύρμα, είναι σαν να το κοσκινίζουμε. Και το βάζω στην άκρη. Συνεχίζω φτιάχνοντας το μείγμα από υγρά υλικά. Σπάω 2 αυγά. Ρίχνω όλη την ποσότητα ζάχαρης μέσα και χτυπάω με το μίξερ μέχρι να το αφρατέψω. Κάπου στη μέση του δοκιμάζουμε λίγο αν έχει διαλυθεί όλη η ζάχαρη, έτσι. Έχει διαλυθεί και προσθέτω ξύσμα λεμονιού. Μέσα στο χυμό λεμονιού προσθέτω τη σόδα. Ανακατεύω για να αφρίσει. Βλέπετε. Και προσθέτω μέσα στο μείγμα. Ανακατεύω λίγο χωρίς να βάλω το μίξερ σε λειτουργία. Προσθέτω το λάδι. Και προσθέτω το γιαούρτι. Βάζουμε σε χαμηλή ταχύτητα μίξερ, απλά να μας βοηθήσει να το ανακατέψουμε χωρίς να το χτυπάμε ιδιαίτερα. Προσθέτω μερικές σταγόνες βανίλια. Αν δεν έχετε υγρή θα βάλετε τη σκόνη, μία κάψουλα.
Αφού έχουμε φτιάξει ένα ομοιόμορφο μείγμα, δεν χρειαζόμαστε άλλο το μίξερ. Και τώρα αρχίζουμε και προσθέτουμε σιγά σιγά τα στερεά υλικά μας μέσα στο μείγμα και το ανακατεύουμε απαλά με μία μαρίς. Από κάτω προς τα πάνω προσπαθούμε να σπάσουμε όλους τους βόλους, να μην υπάρχουν, να γίνει πιο λίο το μείγμα μας. Τινάζουμε κατά κάποιο τρόπο τη σπάτουλα για να βλέπουμε αν σπάνε όλοι οι σβόλοι από το αλεύρι. Και προσθέτω όλο το υπόλοιπο. Πολύ αφρά το μείγμα μας, βλέπετε. Είναι έτοιμο το μείγμα μας. Εδώ έχω μύρτιλα, βγάζω μερικά για το ντεκόρ που θα κάνω από πάνω. Χρειάζομαι 9 μύρτιλα. Το βάζω στην άκρη. Και στο υπόλοιπο προσθέτω λίγο αλεύρι. Για να τα ελευρώσω καλά. Και για να απλωθούν ομοιόμορφα μέσα στο χυλό μας, αλλά και για να βοηθήσουν σε περίπτωση αν θα σκάσει στο ψήσιμο κανένα μύρτιλο, να μην υπάρχουν πολλά υγρά. Προσθέτω λοιπόν μέσα και το αλεύρι να πέσει λίγο μέσα, δεν πειράζει. Ανακατεύουμε. Και είναι έτοιμο να το βάλουμε στη φόρμα. Αδειάζουμε όλο το μείγμα μας μέσα στη φόρμα. Απλώνω ομοιόμορφα. Χτυπάμε λίγο να φύγει ο αέρας και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Βάζουμε στο φούρνο 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 50 λεπτά και καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 50 λεπτά, βγάζουμε το κέικ μας. Δείτε και ελάτε να το τσεκάρουμε αν έχει ψηθεί, είναι στεγνό. Ωραία, το ίδιο και εδώ είναι στεγνό. Και τώρα θα το βάλουμε λίγο να κρυώσει. Βάζω το κέικ πάνω στη σχάρα και αφήνω τουλάχιστον για 10 λεπτά για να ηρεμήσει λίγο, για να το ξεφορμάρω από μέσα. Πέρασαν 10 λεπτά, το έχουμε αφήσει λίγο να ηρεμήσει και θα το ξεφορμάρουμε τώρα. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει πάρει ένα καταπληκτικό χρυσαφί σκούρο χρώμα και πάμε να το ξεφορμάρουμε. Δείτε, δεν έχει κολλήσει πουθενά, σας το δείχνω, έτσι. Λοιπόν, δείτε πόσο έχει φουσκώσει, πόσο αφράτο είναι και θα βγάλουμε τώρα και από τη βάση για να το βάλουμε στη σχάρα για να κρυώσει. Βλέπετε, σας δείχνω και τη βάση, δεν έχει κολλήσει απολύτως τίποτα. Και αφήνουμε πάνω στη σχάρα να κρυώσει για να μπορέσουμε να του βάλουμε μετά γλάσο από πάνω. Και όπως είναι το κέικ θα το γυρίσω από την άλλη
Γιατί θα σας πω. Γιατί επειδή θα βάλουμε γλάσο, θέλω η επιφάνεια εδώ να είναι πάρα πολύ λία. Βλέπετε πως είναι εδώ. Και αφήνουμε να κρυώσει. Και ελάτε να φτιάξουμε το γλάσο μας. Λοιπόν, εδώ έχω μέσα σε μπολ 120 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Και εδώ έχω περίπου 20 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό λεμόνι. Και αρχίζω και προσθέτω λίγο, δηλαδή εξαρτάται πόσο πηχτό θέλουμε το γλάσο μας. Δηλαδή, αν θέλουμε να φαίνεται, βάζουμε λιγότερο χυμό. Αν θέλουμε να είναι διάφανο, βάζουμε περισσότερο και το προσαρμόζουμε. Περίπου για 120 γραμμάρια ζάχαρη άχνη που παίρνει 2-3 κουταλιές της σούπας χυμό. Ανακατεύουμε συνεχώς και με ένα κουτάλι μπορείτε να το κάνετε. Θέλει κι άλλο. Βλέπετε πως αρχίζει και γίνεται. Και εκτός των άλλων, για να φανεί πολύ καλά το γλάσο πάνω στο κέικ μας, βάζω και αυτές τις 2-3 σταγόνες. Σιγά σιγά το προσθέτω, βλέπετε ότι δεν το έβαλα όλο μαζί, για να ελέγχω καλά την ρευστότητα. Λοιπόν, αυτό που σας έλεγα, ότι αν θέλετε να φανεί καλά, πρώτα το κάνετε λιγάκι πιο πηχτό το γλάσο, έτσι, αλλά να ρέει έτσι. Και εκτός των άλλων, για να φανεί και να μην ρουφήξει τη ζάχαρη το κέικ πρέπει να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή σχεδόν να είναι κρύο, όχι χλιαρό. Βλέπετε πως είναι. Είναι έτοιμο το γλάσο μου και συνεχίζω. Πέρασε η ώρα και πρέπει να του κάνουμε τώρα ένα ντεκόρ. Έχω βάλει εδώ ένα πιάτο, ένα δίσκο, ό,τι θέλετε βάλτε. Ρίχνω όλο το γλάσο. Απλώνω με μία σπάτουλα για να πάει παντού. Ωραία. Βάζω τα μύρτιλα αυτά που τα έχω κρατήσει. Βάζω 3 εδώ. Και εδώ. Ωραία. Και λίγη πρασινάδα. Διόσμος είναι αυτός. Έχετε καταλάβει. Ωραία. Αφού το έχουμε κάνει ντεκόρ, θα το μεταφέρουμε τώρα στη πιατέλα που θα το έχουμε. Και άλλο ένα αριστούργημα στο κανάλι μου. Και ήρθε η ώρα να το κόψουμε και πάμε να το κόψω από εδώ. Πολύ μαλακό. Πολύ αφράτο. Και ελάτε να σας το δείξω από κοντά. Δείτε, αφράτο, αλλά δεν είναι στεγνό. Ωραία. Και πάμε να το δοκιμάσουμε, εννοείται. Και ελάτε να το... Μια μπουκιά θα μας πείσει.
υπέροχο. Δεν είναι καθόλου στεγνό, ούτε ιζουμερό είναι, αλλά έχει αυτή την υγρασία που χρειάζεται το κέικ για να μπορέσεις να το φας χωρίς να πίνεις αμέσως το νερό, γιατί δεν κατεβαίνει, κατεβαίνει μια χαρά. Λοιπόν, οπότε σας το συνιστώ, είναι ένα εκπληκτικό γλύκισμα. Φτιάξτε το και πείτε μου αν σας άρεσε. Και εννοείται, κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 Αλβίνα. Μπράβο, μπράβο. Γεια στα χεράκια σου Αλβίνα. Και γεια στα χεράκια σας εσάς που θα το φτιάξετε και θα μου γράψετε όλες τις εντυπώσεις. Και πάμε να πούμε 2 πράγματα για το συγκεκριμένο κέικ. Αξίζει. Εντάξει, τι να πεις μετά από αυτό χάος. Λοιπόν, φτιάξτε το και πείτε μου αν έχω άδικο ή αν είμαι υπερβολική. Γράψτε μου. Είστε υπερβολική κυρία Αλμπίνα. Εντάξει, ένα απλό κέικ δεν είναι απλό, δεν είναι απλό. Καθόλου απλό. Καταρχήν, έχουμε τα μύρτιλα. Έχετε εσείς συναντήσει πολλά κέικ που έχουν μύρτιλα? Όχι, γιατί και εγώ δεν έχω συναντήσει πολλές φορές με μύρτιλα κέικ. Στο εξωτερικό ναι, η Ελλάδα όχι πολύ, γιατί το μύρτιλο, εντάξει, αν υπάρχει στη Βόρεια Ελλάδα, οκ, δεν το γνωρίζω, πιθανόν υπάρχει, αλλά σίγουρα δεν υπάρχει στη Νότια. Λοιπόν, πρώτο είναι αυτό, μύρτιλα. Συνδυασμός μύρτιλα με λεμόνι είναι ο πιο εκρηκτικός, πιστέψτε με. Δηλαδή με το που βάζεις την μπουκιά στο στόμα, πλημμυρίζεις δηλαδή. Τι να πω, δηλαδή πρέπει μόνο να το φτιάξετε για να το καταλάβετε. Διαφορετικά δεν έχω άλλο τρόπο να σας πείσω. Οπότε, μύρτιλα. Τα μύρτιλα μπορούν να είναι φρέσκα, μπορούν να είναι και κατεψυγμένα, έτσι. Λοιπόν, αν θα λέγαμε για αυτό το κέικ πριν 10-15 χρόνια, θα μας λέγανε ποια μύρτιλα τώρα, τι raspberry και cranberries. Όχι, το cranberries ίσως υπήρχε. Λοιπόν, τι είναι αυτό, λέει, που λέτε εσείς, είναι ξενόφερτο και ξεκίνησε, νομίζω, αν δεν απατούμε, ξεκίνησε από το Lidl που άρχισε να τα φέρνει και μετά όταν είδανε ότι έχει πέραση, άρχισαν να φέρνουν και τα άλλα σούπερ μάρκετ. Τώρα έχει παντού, Σκλαβενίτης, Μασούτης, Καλαό, Βασιλόπουλος, Lidl, όλα τα σούπερ μάρκετ τώρα έχουν μύρτιλα. Μπορεί να μην βρείτε τα raspberry, γιατί είναι εποχιακό και χαλάει πάρα πολύ γρήγορα, το μύρτιλο θα το βρείτε. Εκτός των άλλων δεν μπαίνει το raspberry μέσα στο κέικ, γιατί δεν έχει φλοιό από πάνω και γίνεται νιανιά. Εμείς δεν θέλουμε νιανιά, θέλουμε να το τακώνουμε κιόλας. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το μύρτιλο. Και στις 2 περιπτώσεις, είτε θα το βάλετε φρέσκο, είτε θα το βάλετε κατεψυγμένο, οπωσδήποτε θα το περάσετε από το αλευράκι, διότι αν δεν θα το κάνετε, είναι σαν την σταφίδα που μπορεί να πέσει στο πάτο και δεν θα έχει μοιρασμένα ομοιόμορφα σε όλο το κέικ. Αυτός είναι ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι αν θα σκάσει στο ψήσιμο το φρούτο, οπωσδήποτε θα βγει χυμός. Και αυτός ο χυμός μπορεί να ρίξει όλο το κέικ, έτσι. Μπορεί να έχει σκάσει σε πολλά σημεία, οπότε θα είναι πολύ υγρό. Και υπάρχει κίνδυνος να μην φουσκώσει το κέικ. Λοιπόν, επίσης, το αλεύρι που βοηθάει να συγκρατήσει όλα αυτά τα υγρά. Μερικές φορές, αντί για αλεύρι, το αλευρώνουν, τέλος πάντων, με το άμυλο, με corn flour, μπορείτε να βάλετε αν θέλετε. Αλλά εγώ έβαλα απλό αλευράκι και είναι μια χαρά, είδατε, σας έχω δείξει την υφή, όλο. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά τα μύρτιλα. Πάμε παρακάτω. Λεμόνι, τώρα προσφέρεται. Έχει πολύ έντονη γεύση λεμονιού, σας λέω. Δηλαδή δεν έχει οξύτητα πολύ, αλλά το νιώθω στο λεμόνι γιατί έχει και το ξύσμα, γιατί έχει και το χυμό. Μπορεί να μην είναι πολλά, 60 ml, αλλά
και το γλάσο που έχουμε φτιάξει με λεμόνι δίνει πολύ έντονη γεύση λεμονιού και το λαχταράς αυτό. Δηλαδή με το που μυρίζεις λες οκ, θα το φάω. Ένα κομμάτι, 2. Τέλος πάντων, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, δεν χρειάζεται αυτό το που φουσκώνει μόνο του. Τι έχω προσέξει με το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Όσο και να προσπαθήσετε, όσο και είναι καλή η συνταγή, επειδή εμείς δεν ξέρουμε ποια ακριβώς υλικά, κανονικά στο αλεύρι που φουσκώνει μπαίνουν τα ίδια συστατικά που βάζουμε όταν φτιάχνουμε κέικ με απλό αλεύρι. Δηλαδή τι είναι αυτό? Είναι το baking powder και είναι και η σόδα μαγειρικής. Okay? Λοιπόν, αλλά δεν ξέρουμε τι ποιότητας είναι. Οπότε δεν χάνετε τίποτα, ίσα ίσα που θα το φτιάξετε και θα το ευχαριστηθείτε και θα είστε και σίγουροι αυτό που φτιάχνετε, να φτιάξετε με αλεύρι κανονικό και να βάλετε αυτές τις αναλογίες που σας είχα πει, baking powder και τη σόδα. Αλλά για να γίνει καλύτερο το κέικ, δηλαδή να φουσκώσει ακόμα πιο πολύ, καλύτερα να σβήσουμε τη σόδα μέσα στο χυμό του λεμονιού. Ακόμα καλύτερα. Είδατε στο βίντεο πώς άφρισε. Λοιπόν, αυτό βοηθάει, δηλαδή να αφρίσει όλο το μείγμα. Αυτό που ήθελα να σας πω, νομίζω και φαίνεται στο βίντεο, ότι είναι πάρα πολύ αφράτο το μείγμα. Δεν είναι αυτό το στουμπόνο, ξέρετε, με αλεύρι. Βλέπετε, οι αναλογίες του αλευριού ήταν 280 γραμμάρια ήταν το αλεύρι, ούτε καν 300. Έτσι, λοιπόν, και πόσα υγρά είχαμε? Είχαμε 60 γραμμάρια χυμός λεμόνι, 120 ήταν το λάδι, έτσι, συν γιαούρτι έχει υγρά, αυγά επίσης και ήταν πολύ ρευστός ο χυλός μας, έτσι. Παρόλα αυτά όμως, όταν βάλαμε, κάποιος θα έλεγε ας πούμε ότι εφόσον έχεις τόσο πολλά υγρά, δηλαδή ούτε καν μισά, είναι περισσότερο από το μισό από το αλεύρι ας πούμε, πρέπει να το ισορροπήσει. Όχι, μην το κάνετε, απλά κάντε αυτό που έκανα εγώ και θα έχετε ένα αποτέλεσμα όπως είναι το δικό μου, δηλαδή είναι καταπληκτικό. Το γιαούρτι παίζει ρόλο, ότι δεν το λες νηστίσιμο, γιατί έχει και αυγά, γιατί έχει και το γιαούρτι. Μπορεί να μην έχει βούτυρο, αλλά έχει αυτά τα δύο. Οπότε δεν είναι από τα κέικ που είναι νηστίσιμα. Ωστόσο, λοιπόν, δεν έχει ζωικό λίπος που το βαραίνει. Αν θα είχαμε βούτυρο, θα έπρεπε να το χτυπήσουμε πάρα πολύ τα αυγά με τη ζάχαρη, δηλαδή να το διωγγώσουμε πάρα πολύ, να διωγγωθεί πάρα πολύ για να μην μας ρίξει το κέικ, γιατί το βούτυρο είναι πολύ βαρύ, ενώ το λάδι δεν είναι τόσο πολύ. Αν θα πάρετε και πολύ ελαφρύ λάδι, ας πούμε, ξέρετε εσείς, ή θα το κάνετε μισό-μισό, 60 το ηλιέλαιο και 60 ελαιόλαδο, ακόμα πιο ελαφρύ κέικ θα είναι. Τι άλλο να σας πω? Ψήσιμο, πολύ σημαντικό, το ψήσιμο. Εάν συνιστώ πάντα να το ψήνετε στις αντιστάσεις. Γιατί αυτό? Όταν ψήνουμε στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς, το κέικ φουσκώνει σταδιακά, δεν καίγεται από πάνω και μένει μέσα υγρό ή ομό, έτσι. Λοιπόν, άρα σιγά σιγά ψήνεται γύρω-γύρω και από κάτω, απλά θα το βάλετε στο μεσαίο ράφι, ούτε πάρα πολύ κάτω, ούτε πάρα πολύ πάνω, στο μεσαίο ράφι, για να κυκλοφορεί ζεστός αέρας κτλ. Αν, αυτή είναι η συμβουλή δική μου. Θέλετε να φάτε καλό κέικ? Κάντε αυτό, να έχετε χρόνο. 180 βαθμούς στις αντιστάσεις, 50 λεπτά. Αν ο φούρνος σας είναι κανονικός. Αν ο φούρνος, ξέρετε εσείς καλύτερα, αν δεν ψήνει πάρα πολύ καλά, καλό είναι να αγοράσετε ένα θερμόμετρο, δεν είναι ακριβό, ένα θερμόμετρο που είναι μέσα από το φούρνο το βάζεις, λοιπόν, και σου δείχνει ακριβώς τη θερμοκρασία που έχει μέσα στο φούρνο. Θέλει 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και θέλει 160 ή 170 στον αέρα, αλλά στον αέρα θα χρειαστείτε λιγότερο χρόνο, έτσι.
Αλλά τι γίνεται. Ίσως θα σας ψηθεί πιο γρήγορα, αλλά δεν θα είναι καλύτερο, γιατί μπορεί να φουσκώσει από πάνω, να κάνει λόφο πάνω, έτσι. Εμένα βλέπετε ότι έσκασε λιγάκι και ήταν σχεδόν ομοιόμορφο. Το ότι γύρισα εγώ ανάποδα θα μπορούσα να του βάλω γλάσο και έτσι όπως ήταν. Αλλά ήθελα να κάνω μια φωτογράφηση ωραία. Έτσι λοιπόν, και το έκανα για τις ανάγκες της τηλεόρασης. Λοιπόν, για να έχει πιο φωτογένεια αλλά εσείς μπορείτε να το φτιάξετε έτσι όπως θα το βγάλετε, θα το ξεφορμάρετε και από πάνω να κάνετε γλάσο. Ή αν θέλετε να κάνετε εντύπωση, να το κάνετε σαν το δικό μου. Λοιπόν, και αυτό τι κάνει, όταν ψήνετε στον αέρα, καταρχήν το αφυδατώνει, ξεκάθαρα. Επίσης, το ψήνει γρήγορα, αλλά ψήνει γρήγορα μόνο από πάνω, οπότε μπορεί να σας ξεγελάσει, μπορεί να κάνει αυτή τη κρούστα ωραία που είναι ωραίο χρυσαφί χρώμα και μέσα να μην έχει ψηθεί ακόμα, καταλάβατε. Και αν θα το δοκιμάσετε με οδοντογλυφίδα ή με ένα καλαμάκι τέλος πάντων, θα δείτε ότι θα σας βγει υγρό ακόμα. Αλλά δεν έχετε άλλο περιθώριο να το βάλετε, γιατί αν θα το βάλετε πάλι στο φούρνο θα σας κουραίνει ακόμα πιο πολύ, θα γίνει η κόρα, μιλάμε σαν του ψωμιού, έτσι, και από μέσα θα είναι ό,τι να είναι. Άποψή μου. Λοιπόν, οπότε να έχετε το χρόνο, 50 λεπτά δεν είναι πολλά. Άλλωστε το κέικ φτιάχνετε στο πιτς φιτίλι, δηλαδή μην κοιτάτε που εγώ γυρίζω βίντεο και σας δείχνω όλες τις λεπτομέρειες και με παίρνει ο χρόνος. Λοιπόν, αν θα το έφτιαχνα στο σπίτι, μέσα σε 5 λεπτά εγώ θα είχα έτοιμο το μείγμα, έτσι, και 50 λεπτά ήθελα το ψήσιμο και 55 λεπτά λίγος χρόνος για να γευτείτε ένα τέτοιο αριστούργημα. Λοιπόν, ό,τι ερωτήσεις έχετε, πείτε μου στα σχόλια, αν κάτι ξέχασα, να σας το διευκρινίσω πάλι. Επίσης, το επόμενο γλυκό που θα είναι, και σας θέλω εδώ, θα είναι μία μιλόπιτα καταπληκτική. Όταν σας λέω καταπληκτική, πιστέψτε με φύλλο έτοιμο, ενώ η γέμιση θα είναι πολύ ωραία, πιστέψτε με, μήλο, και να πάρετε τα μήλα Fuji αρωματικά. Λοιπόν, είδα στις προάλλες στο Σκλαβενίτη, τα Fuji είναι μήλα που μυρίζανε μήλα. Λοιπόν, αλλά η καλύτερη των περιπτώσεων, ακόμα δεν έχω πάει στη λαϊκή, είναι Τρυπόλεως, το ξέρουμε πάρα πολύ, είναι ντελίσια. Λοιπόν, τα οποία είναι, εντάξει, εγώ αυτό το μήλο το λατρεύω, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο. Δηλαδή τώρα το λέω και έχω γεμίσει σάγιο. Λοιπόν, και εννοείται στο επόμενο βίντεο θα έχουμε τις πατάτες γιαχνί που σας είχα υποσχεθεί. Λοιπόν, οπότε, το σχέδιό μας είναι να παρουσιάζω τις Πέμπτες φαγητό ή κάτι αλμυρό τέλος πάντων και τις Κυριακές να σας παρουσιάζω γλυκό. Γιατί αυτό υπάρχει λόγος. Το φαγητό που θα σας δείχνω την Πέμπτη, την συνταγή μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για το οικογενειακό κυριακάτικο τραπέζι. Για να έχετε, να προλάβετε να πάρετε τα υλικά, λοιπόν να το φτιάξετε και ούτω καθεξής. Και το γλυκό, συνήθως τα γλυκά κρατάνε περισσότερο. Π.χ. αυτό το κέικ που είναι, ας πούμε, την Κυριακή που θα δείτε την συνταγή αυτή. Λοιπόν, αυτό το κέικ, αν θα το φυλάξεις πολύ καλά, δηλαδή θα το γυρίσεις σε μια μεμβράνη και θα το βάλεις στο ψυγείο, μπορεί να το έχεις μία εβδομάδα, δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως, πιστέψτε με. Εμένα η κολοκυθόπιτα, η γλυκιά που σας έδειξα, ήταν μία εβδομάδα, την τρώγαμε με καφέ, με τσάι κτλ. Αν θέλαμε να είναι λιγάκι πιο τραγανή, γιατί νοτίζει και δεν είναι τόσο τραγανή. Το βάζεις για 5 λεπτά στο προθερμασμένο φούρνο στους 160-170 στον αέρα για 5 maximum 10 λεπτά και σας βγαίνει σαν να το έχετε ψήσει τώρα. Έτσι. Το κέικ δεν το χρειάζεται αυτό, γιατί δεν είναι τραγανό από πάνω για να πεις ότι θέλουμε να είναι τραγανό. Όχι, είναι μια χαρά η κόρα του και παραμένει έτσι, όπως είναι, στο ψυγείο. Λοιπόν, οπότε πιστεύω ότι είναι
μια καλή ροή αυτή, να έχετε και συνταγή για το κυριακάτικο τραπέζι και το γλυκό επίσης για το κυριακάτικο τραπέζι άμα θέλετε, αλλά μέσα στην εβδομάδα μπορείτε να το φτιάξετε και να το παρουσιάσετε την Κυριακή πάλι στο τραπέζι. Λοιπόν, αυτό που ήθελα επίσης να σας πω, να σας ρωτήσω, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια, αν θα αρχίζω εγώ, αν σας βολεύει πείτε μου, να ανεβάσω βίντεο στις 6 η ώρα της Πέμπτης και 6 η ώρα της Κυριακής. Μήπως αλλάξει λίγο η προσέλευση του κόσμου, έτσι, γιατί βλέπω ότι τελευταία δεν το βλέπουν το βράδυ, το βλέπουν από το πρωί της επόμενης μέρας. Αυτό σημαίνει ότι προφανώς ή στο θέατρο θα πάνε ή κάπου θα πάνε. Λοιπόν, και δεν είναι στο σπίτι καν οι άνθρωποι. Οπότε λέω εγώ, πείτε μου εσείς, θα περιμένω πάρα πολύ να μου το γράψετε, αν θα σας βόλευε να ανεβάσω τα βίντεό μου κάθε Πέμπτη και Κυριακή, όπως είναι να μείνουν μέρες, αλλά στις 6 η ώρα το απόγευμα. Λοιπόν, και φτάσαμε και εδώ στο τέλος. Πιστεύω ότι σας έδειξα άλλο ένα καταπληκτικό κέικ. Θα εντυπωσιάσετε, σας το λέω, γιατί το μύρτιλο είναι, κάνει τη δουλειά του, κάνει την τσαχπινιά του. Λοιπόν, και αυτό που ήθελα να πω για το προηγούμενο βίντεο που σας είπα για τη φίλη μας την Λένα Τσουκά, δεν έχει ηλεκτρονικό κατάστημα, αλλά έχει Instagram και βγάζει όλα τα ρούχα εκεί, δηλαδή φωτογραφίες μπορείτε να δείτε και να μιλήσετε με την ίδια, η οποία είναι πρόθυμη πάρα πολύ, να μιλήσετε με την ίδια στο τηλέφωνο και θα σας πει τα νούμερα, τα πάντα. Αλλά, αν θα πάτε στο Καρπενήσι, θα πάτε από το μαγαζί της, εγώ θα πάω. Και άμα θα πάω θα σας πω εγώ, μήπως και βρεθούμε εκεί να πιούμε ένα καφέ. Λοιπόν, είμαστε στο Melody of Taste with Albina Pelopida, Κοτέτσι, Operator και τη Λίζα η οποία έρχεται. Λίζα, έλα, σε περιμένουν τα κορίτσια. Όπα, παιδάκι μου. Ούψ. Λοιπόν, και τη Λίζα φυσικά. Σας φιλούμε, σας αποχαιρετάμε. Γεια σας, να μου είστε καλά.